Χρυσή Αυγή, γιατί υπήρχαν κάποιοι που πραγματικά πίστευαν ότι θα έδιναν λύση. Δημοσκοπικά ευρήματα δείχνουν ότι δεν γυρνάνε, αλλά πολύ λίγοι στο Μαδρίτη της Νέας Δημοκρατίας από αυτούς. Κανείς δεν ξέρει που θα πάνε, ακόμα και αριστερά μπορεί να πάνε. Αλλά αυτό που θα προσπαθήσουν θα είναι να φτιάξουν ένα διάδοχο του φασισμού χωρίς τις ακρότητες και τα πολύ εμφανή τροτά των χρυσαυγητών, που θα μπορούσαν να είναι πιο επικίνδυνοι. Οι διάδοχοι τους από τους χρυσαυγίτες. Γι' αυτό είναι ανάγκη να στηθεί το αντιφασιστικό κίνημα σε όλη την Ελλάδα από τα κάτω και να μην χαλαρώσει καθόλου μετά από αυτή τη μεγάλη νίκη που είχαν. Αλλά αντίθετα να τους πάρουμε φαλάκι. Να μην τους αφήσουμε να σταθούν πουθενά. Να μην τους αφήσουμε να εμφανίζονται δημόσια, να μην τους αφήσουμε να έχουν τα γραφεία τους, τα οποία δεν είναι γραφεία, είναι άντρα εγκληματικών συμμοριών και τρομοκρατικών οργανώσεων. Πώς δικαιολογείται να υπάρχουν νόμιμα γραφεία μιας εγκληματικής οργάνωσης? Και θα έπρεπε, χαίρομαι που είναι εδώ ο Δήμαρχος και η Δημοτική Σύμβουλη, θα έπρεπε παντού να κηρυχθεί ανεπιθύμητη αυτή η εγκληματική οργάνωση και να υπάρξει πίεση και θεσμική αλλά και στον δρόμο για να κλείσουν αυτά τα άντρα στα οποία σχεδιάζονται όχι φιλανθρωπίες, όπως πολύ καλά όλοι το ξέρουν, αλλά εγκληματικές επιθέσεις. Γιατί το βασικό όπλο των χρυσαυγητών ήταν η τρομοκρατία στους δρόμους. Στα μικρά μέρη βεβαίως αυτό δεν το κατάλαβε ο κόσμος. Αλλά στην Αθήνα αυτό ήταν. Δεν είναι πολιτικό κόμμα, δεν είναι ιδεολόγοι, είναι εγκληματίες οι οποίοι είχαν επιβάλει στον δρόμο τρομοκρατία, πρώτα σε βάρος των μεταναστών, μετά σε βάρος των γυναικών που δεν ήταν ντυμένες όπως τους άρεσε, των αριστερών, των απεργών, όλων αυτών, και αύριο σε βάρος όλων. Αυτή ήταν η λογική τους. Γιατί πρέπει να το ξέρουμε και αυτό, οι χρυσαυγίτες δεν τα έβαλαν με τους μετανάστες επειδή τους αρέσει ιδιαίτερα να μαχαιρώνουν μετανάστες ή να δέρνουν μετανάστες. Τα έβαλαν ακριβώς επειδή ήταν οι πιο αδύναμοι μετανάστες. Στη συνέχεια όλοι είχαν σειρά, όλοι οι υπόλοιποι. Στον δρόμο προς το Θεολόγο γράφει «Κουμούνια θα σας κάνουν σαπούνια». Χρυσή Αυγή. Αυτό είναι απειλή, ευθεία. Προσώπων απέναντι σε πρόσωπο. Εδώ ξέρουμε όλοι ποιοι είναι κομμουνιστές ή αριστεροί και ποιοι είναι χρυσαυγίτες. Και αυτοί οι χρυσαυγίτες έρχονται και λένε κατά πρόσωπο ότι εσάς θα σας κάνουν σαπούνια, και ξέρουμε ότι το εννοούν. Γιατί έχουμε δει τις φωτογραφίες τους να χανίζουν μπροστά στους φούρνους του Auschwitz. Έχουμε δει τον Καστιδιάρη με τη σβάστηκα. Το ξέρουμε αυτό. Δεν πρέπει να το πάρουμε αυτό αψήφιστα. Αυτοί μας απειλούν. Αυτοί ετοιμάζουν εμφύλιο πόλεμο και εμείς νομίζαμε ότι απλώς αστιεύονται. Από εδώ και μπρος πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε ως εγκληματίες. Όχι ανοχή. Γιατί αυτό που γίνεται, ποια είναι η κεντρική λογική του φασισμού? Είναι ότι ζούμε σε μια ζούγκλα στην οποία εγώ θα φροντίσω την ατομική μου επιβίωση, και αυτό σημαίνει δεν θα τα βάλω με τους ισχυρούς, αλλά με αυτούς που είναι πιο αδύνατοι από μένα. Θα κανιβαλίζω εγώ, μέχρι βεβαίως που θα έρθει η ώρα που θα κανιβαλιστώ κι εγώ. Αλλά μέχρι τότε εγώ θα κανιβαλίζω τους πιο αδύνατους. Αυτό λέει ο Χρυσαυγίτης. Αυτό είναι η κεντρική λογική από την οποία όλες οι υπόλοιπες πράξεις του εκπορεύονται. Μόλις έβρισκαν ευκαιρία να κανιβαλίσουν κάποιον πιο αδύναμος, κοιτάσουν, ναι, εδώ, να τον κανιβάλιζαν αυτοί οι άνθρωποι. Μην έχετε την παραγωγική αμφιβολία. Αυτό λοιπόν πρέπει να σταματήσει. Πώς θα σταματήσει? Υπάρχουν εδώ πέρα ιστορικά διδάγματα. Υπάρχει ολόκληρος κλάδος της ιστορικής επιστήμης που λέγεται αντιφασιστικές σπουδές, που μελετάει ακριβώς το πώς αντιμετωπίστηκαν οι φασίστες στα διάφορα μέρη. Πώς κέρδισαν και πώς έχασαν. Αυτό που είναι κατά τη γνώμη μου ένα βασικό πόρισμα αυτών των αντιφασιστικών σπουδών είναι ότι ο φασισμός αντιμετωπίζεται με ένα τριμέτωπο αγώνα, τριπλό αγώνα. Υπάρχουν τρία πράγματα που πρέπει να κάνουμε και πρέπει να τα κάνουμε και τα τρία. Γιατί αν τα κάνουμε το ένα ή τα δύο, κινδυνεύουμε να χάσουμε.
Και θα τελειώσω τώρα, ελπίζω να έχουμε μετά την ευκαιρία για μια συζήτηση. Απλώς να σου πω ποια είναι αυτά τα τρία πράγματα. Το πρώτο είναι αποδομούμε τη συνθηματολογία τους. Γιατί δεν έχουν ιδέες, έχουν συνθήματα. Τους λέμε ότι δεν μας πειράζουν οι μετανάστες, αλλά οι τραπεζίτες, για παράδειγμα. Δεν φταίνε για την ανεργία οι μετανάστες. Οι τραπεζίτες φταίνε. Το δεύτερο είναι κινητοποιούμε όλους τους μαζικούς φορείς. Και από αυτή την άποψη χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν εδώ οι εκπρόσωποι και του Δήμου, αλλά όχι μόνο του Δήμου. Χρειάζεται όλοι οι μαζικοί φορείς της κοινωνίας. Από ποδοσφαιρικοί σύλλογοι, τους Τσάκης, τους Χρυσαυγίτες, ότι κινητοποιήθηκε η θύρα 4 του ΠΑΟΚ. Από τα μεγαλύτερα πλήγματα που λέγονται. Η τοπική αυτοδιοίκηση, τα συνδικάτα, οι πολιτιστικοί σύλλογοι, όλοι πρέπει να πούνε σε εμάς δεν χωράει φασισμός. Δεν σας αφήνουμε να πατήσετε την πόρτα μας, σας φτύνουμε και σας διώχνουμε. Δεν θα σας αφήσουμε να μας μολύνετε. Είτε λέγεστε Χρυσαυγίτες, είτε έχετε τις ίδιες πρακτικές κάτω από άλλο όνομα. Και το τρίτο είναι οργανωνόμαστε στον δρόμο για να μην σας επιτρέψουμε να ασκήσετε την τρομοκρατία σας. Φτιάχνουμε ένα μαζικό κίνημα το οποίο δεν θα σας αφήσει να ξεμητήσετε. Και κάθε φορά που κάνετε ένα χτύπημα, είτε αυτό λέγεται μαχαιρώνω μετανάστη, είτε χτυπάω, είτε απειλώ μετανάστη, είτε λέγεται προσβάλλω την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, οργανώνοντας για παράδειγμα δίθεν φιλανθρωπίες μόνο για Έλληνες, γιατί και αυτό είναι προσβολή της ανθρωπιάς μας όλων μας. Λες και οι ξένοι δεν είναι άνθρωποι, δεν έχουν ανάγκη να φάνε. Το να προσπαθείς να διαιρείς τους καταπιεσμένους με το ένα ή το άλλο κριτήριο, ακριβώς για να περάσουν τα σχέδια των τραπεζιτών και των αφοπλιστών και του Φούχτα, όταν το κάνεις αυτό δεν θα σε αφήσω να πατήσεις πουθενά. Δεν σε αφήνω να βγεις στον δρόμο. Ο δρόμος είναι δρόμος μιας δημοκρατικής κοινωνίας την οποία θα κατακτήσουμε. Δεν είναι δρόμος στον οποίο εσύ θα βγάζεις το μίσος και τη βία σου. Και από αυτή την άποψη είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό, μας γεμίζει ελπίδα αυτό που γίνεται στη Θάσο. Φτιάξατε κάτι πάρα πολύ καλό και νομίζω ότι είναι μια πολύ γερή βάση για να μην τους αφήσετε να πατήσουν στο νησί ούτε αυτοί ούτε ο Φούχτα. Γιατί είναι αδερφάκια. Ο φασισμός, και κλείνω εδώ, είναι το δίδυμο αδερφάκι του νεοφιλελευθερισμού. Και οι δυο τους στηρίζονται σε μια αντίληψη που φτιάχτηκε στα τέλη του 19ου αιώνα και που λέγεται κοινωνικός δαρβινισμός. Τι λέει ο κοινωνικός δαρβινισμός? Ότι όπως στη φύση επικρατεί ο ισχυρότερος, έτσι λέγανε μόνο ότι ο Δαρβίνος δεν είχε πει ότι επικρατεί ο ισχυρότερος, είχε πει ότι επικρατεί ο καταλληλότερος, αυτός που είναι πιο προσαρμοσμένος στις περιστάσεις. Γι' αυτό κάποιο ζώο που είναι μικρό μπορούσε να σωθεί, ενώ κάποιο που ήταν μεγάλο, δεινόσαυρο, μπορούσαν να χαθούν. Αυτοί λένε ότι όπως στη φύση επικρατεί ο νόμος της ζούγκλας και ο ισχυρότερος, το ίδιο και στην ανθρώπινη κοινωνία θα πρέπει να επικρατεί ο ισχυρότερος. Αυτό λέει ο νεοφιλελευθερισμός. Λέει ότι αν δεν είστε ισχυροί, δεν μπορείτε να παίξετε το παιχνίδι μου, να χαθείτε. Αυτό λέει και ο φασισμός. Το ίδιο πράγμα λέει. Με λίγο διαφορετική γλώσσα. Αλλά το ίδιο πράγμα λέει κατά βάθος. Γι' αυτό γεννιέται από τον καπιταλισμό ο φασισμός, ιδίως σε συνθήκες κρίσης. Γι' αυτό ήταν τόσο εύκολο στον κόσμο να πάει προς τα εκεί. Στον κόσμο που δεν είχε σκεφτεί περισσότερο, που ακούει τους οχετούς των καναλιών τα τελευταία 20 χρόνια. Και δεν είναι τόσο εύκολο να δουλέψει κριτικά ο νους του και να φτιάξει μια απάντηση σε αυτή την κρίση που έχουμε σήμερα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, και βεβαίως παραλείπουν να πούνε αυτοί ότι στην ανθρώπινη κοινωνία δεν έχουμε ζούγκλα. Έχουμε τη λογική, έχουμε τον νόμο, έχουμε τη δημοκρατία που πρέπει να την κατακτήσουμε, δεν την έχουμε ακόμα, αλλά είναι στο χέρι να την κατακτήσουμε. Έχουμε όλα αυτά τα οποία μπορούν να φτιάξουν μια καλή κοινωνία. Και η ελληνική κοινωνία είναι μια κοινωνία που θα μπορούσε να είναι πολύ καλή κοινωνία.
Μην ακούτε αυτά που λένε ότι δίθεν είμαστε ψωροκόστενα, δεν παράγουμε τίποτε, δεν έχουμε τίποτε κτλ. Η ελληνική κοινωνία ήταν όταν ξεκίνησαν τα μνημόνια στο Παγκόσμιο Δίκτυο Ανθρώπινης Ανάπτυξης του ΟΗΕ η 17η κοινωνία στον κόσμο. Πάρα πολύ ψηλά. Έχουμε πράγματα τα οποία άλλοι θέλουν πώς και πώς να τα αποκτήσουν. Και εσείς στη Θάσο το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Δεν είναι μόνο η βαριά βιομηχανία αυτό το οποίο σε βοηθάει να επιπλέξει το σύγχρονο κόσμο. Η ίδια η Θάσος είναι ένας παράδεισος το οποίο θέλουν να τον αρπάξουν για να τον εκμεταλλευτούν αυτοί και να τον καταστρέψουν στην πορεία φυσικά. Μπορεί η ελληνική κοινωνία να δώσει απάντηση. Ένα μόνο παράδειγμα θα σου πω. Έχουμε αυτά τα οποία δεν τα λένε οι τηλεοράσεις. Μόνο ότι είναι πολύ απλό να το σκεφτεί ο καθένας. Η Χρυσή Αυγή πάτησε πάρα πολύ στο πρόβλημα της ανεργίας. Πώς και τα δουλειά στους Έλληνες, λέει ότι φταίνε οι Πακιστανοί που διώχνουν όλες τις γραμματίνες από τα πανεπιστήμια, ο Υπουργός Παιδείας κτλ. Κανένας δεν έχει πει, εγώ θα λύσω το πρόβλημα της ανεργίας. Λύνεται το πρόβλημα της ανεργίας. Και αν σκεφτούμε, έχουμε 1,5 εκατομμύριο άνεργους σήμερα. Το 1 εκατομμύριο θα μπορούσε πολύ απλά να πει. Οι κοινωνικές ανάγκες υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Για να κάτσουμε να δούμε πόσο θα κόστησε. Αν βάλουμε ένα μισθό 700 ευρώ, 12 μήνες, μαζί με τις κοινωνικές ασφαλίσεις κτλ. Πόσο βγαίνει συνολικά το κόστος μιας θέσης εργασίας για ένα χρόνο? 12.000, 13.000 κάπου εκεί. Λιγότερο στην πραγματικότητα γιατί το κράτος εξοικονομεί από την μείωση των επιδομάτων ανεργίας, από τους φόρους που πληρώνονται κτλ. Ας το βάλουμε 12-13.000. Ποιο είναι το κόστος 1 εκατομμυρίου θέσεων εργασίας για ένα χρόνο με αυτούς τους όρους? 12-13 δισεκατομμύρια. Πόσα δώσαμε στις τράπεζες από την αρχή της κρίσης για να έρχονται τώρα να μας πάρουν τα σπίτια μας και τη γη μας? Κανείς δεν ξέρει ακριβώς, τα κρύβουν τα στοιχεία, αλλά με τους μετριότερους υπολογισμούς πάνω από 180 δισεκατομμύρια. Και με άλλους υπολογισμούς πάνω από 220 δισεκατομμύρια. Και σκεφτείτε λίγο, με όσα δίνουμε σε μερικές εβδομάδες στις τράπεζες, θα μπορούσε να λυθεί το πρόβλημα της ανεργίας για ένα χρόνο. Λεφτά υπάρχουν, τα παράγουμε εμείς, το πλούτο το παράγουμε. Απλώς δεν το βλέπουμε και οι χρυσαυγίτες και όλα τους τα κανάλια κτλ. Λένε ότι αν είμαστε φτωχοί είναι επειδή μας τα αρπάζουν οι μετανάστες. Δεν είναι γι' αυτό. Είναι επειδή μας τα αρπάζουν οι καπιταλιστές και οι τραπεζίτες και το κράτος τους. Για να τους τα δώσει μέσω δίθεν το κοχρόλης. Είναι 70 δισεκατομμύρια δώσαμε μόνο τον περασμένο χρόνο για το κοχρολίσια. 70 δισεκατομμύρια. Δηλαδή 6 εκατομμύρια θέσεις εργασίας. Μόνο με όσο δώσουμε για το κοχρολίσια. Σε αυτό το πρόβλημα. Αλλά αυτά τα πολύ απλά πράγματα δυστυχώς δεν θα τα ακούσετε στα κανάλια. Σας κούρασα πάρα πολύ. Κλείνω εδώ. Ελπίζω να έχουμε μια ζωντανή συζήτηση μέχρι να δούμε την ταινία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλει κανείς να κάνει κάποια ερώτηση, παρέμβαση? Σας ευχαριστούμε για μας που ήρθατε. Μας τα είπατε τόσο απλά, κατανοητά. Υπάρχει κανείς? Θες να σου φέρω το μικρόφωνο? Νομίζω ακούγεστε. Ευχαριστούμε στην Γραμματεία που μας είπατε. Θέλω να κάνω μια απλή ερώτηση. Εδώ ζούμε, στα χωριά μας είμαστε μια κούφτα άνθρωποι. Όλοι τη Θάσο τη γνωρίζουμε, ένας μεταξύ με τον άλλον. Θα ήθελα να μας πείτε, σας παρακαλώ, τη συμπεριφορά μας ανάμεσα στους ανθρώπους μας, που είτε είναι ας πούμε νύψη μας, είτε είναι θείος μας, είτε κάποιος γνωστός, που έχει αυτή τη τάση. Συμπεριφορά μας. Και στην νεολαία μέσα που βλέπουμε ότι μας ξεφεύγουν πολλά πράγματα, γιατί τα παιδιά μας δεν ζουν πάντα μέσα στα σπίτια, πάνε και σε άλλους χώρους. Και έχουμε σοβαρά προβλήματα. Πάρα πολύ. Είμαστε τόσο κοντά ένας με τον άλλο.
Πάρα πολύ σοβαρό αυτό που λέτε. Πάρα πολύ σοβαρό. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να δώσω συμβουλές σε κανέναν, γιατί αυτές οι ανθρώπινες καταστάσεις τις χειριζόμαστε άμεσα. Εμείς που ξέρουμε τις λεπτομέρειες, ξέρουμε και πώς θα τις χειριστούμε. Αλλά θα σας πω τι κάνω εγώ. Εγώ με τον απλό άνθρωπο, ο οποίος έχει ψηφίσει Χρυσή Αυγή ή την έχει υποστηρίξει, ή έρχεται και μου λέει αυτά που έχει ακούσει από τους χρυσαυγίτες κτλ., μιλάω σαν ίσως προς ίσο. Συζητάμε. Τα λέμε, προσπαθώ να το πείσω, έχω επιχειρήματα και συνήθως κάτι ακούει. Αλλά με αυτούς που είναι οργανωμένοι στην εγκληματική συμμορία, εκεί δεν υπάρχει χώρος να μιλήσω. Εκεί είναι ή εσύ ή εγώ, ή εσείς ή εμείς. Έχεις κάνει μια προσωπική πολιτική επιλογή του κανιβαλισμού, θα πρέπει να ξέρεις ότι έχει τίμημα. Είσαι εχθρός μου, λες ότι θα με κάνεις σαπούνι, εκεί θα σε πατήσω. Και δεν είναι δυνατή σε αυτό το επίπεδο. Όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι πάνω από 85% του ελληνικού λαού είναι κάθετα κατά του φασισμού. Έχουν ένα ταβάνι οι χρυσαυγίτες. Είναι γύρω στο 15 με 20% βαριά, αλλά εγώ θα έλεγα πιο κοντά στο 15%. Ο υπόλοιπος κόσμος, και γι' αυτό επίσης προσπαθούσαν να δείξουν ότι εμείς δεν έχουμε καμιά σχέση ούτε με ναζισμούς, ούτε με φασισμούς, ούτε με τίποτα. Λένε ψέματα δηλαδή. Όταν λένε αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή, βλέπετε τι ιδέα έχουν για την τιμή. Δεν έχουν κάνει το θάρρος της γνώμης να πούνε ναι, είμαστε χιτλερικοί. Λοιπόν, αυτούς τους ανθρώπους που είναι οργανωμένοι εκεί, που παίζουν ενεργό ρόλο εκεί, που κάνουν προπαγάνδα, αυτούς τους ανθρώπους νομίζω ότι τους χρειάζεται εξωστρακισμός. Δηλαδή ότι με σένα δεν έχω κάτι να πω πια. Λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά δεν σου επιτρέπω, δεν νομιμοποιώ την παρουσία σου. Δεν δέχομαι κανίβαλο. Αν ήταν και ο παπάς μου κανίβαλος, θα με στεναχωρούσε πάρα πολύ, αλλά θα του έκοβα την καλημέρα. Δυστυχώς. Άλλο αυτοί όμως και άλλο τα παιδιά που λέτε τα 16 τα οποία μπορεί να το κάνουν από μια αντίθεση με τους οποίους πρέπει να μιλάμε. Είμαστε σε μικρή κοινωνία, πραγματικά είμαστε ανοιχτοί, συζητάμε και είναι εύκολο να αποδομήσουμε τα επιχειρήματά τους. Γιατί δεν έχουν λογική. Απλώς πρέπει, και εδώ είναι η ευθύνη του αντιφασιστικού κινήματος, ότι πρέπει να πούμε πολύ καθαρά για ποιους λόγους δεν στέκουν αυτά που λένε. Για ποιους λόγους εδώ, γιατί πραγματικά τώρα το παιδί, ο βοσκός του θεολόγου, φαντάζεται ότι κάνει αντίσταση ψηφίζοντας Χρυσή Αυγή. Πρέπει να το εξηγήσει για ποιο λόγο, όχι απλώς δεν κάνεις αντίσταση, αλλά σκάβεις το λάκκο σου. Αλλά μερικές φορές είναι δύσκολο να το πείσεις αυτό. Αλλά ακριβώς επειδή είσαι δίπλα με τον άλλο και τον βλέπεις κάθε μέρα, αν επιμείνεις, ακριβώς επειδή έχουμε το δίκαιο, αυτό δεν θα μας, κανένας δεν μπορεί να το. Απλώς η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος πολλές φορές δεν καταλαβαίνει το συμφέρον. Να σου πω ένα παράδειγμα από τον θεολόγο σήμερα. Κάναμε με την οικογένειά μου μια πολύ όμορφη βόλτα. Και πάνω από το δρόμο, αυτό ίσως αφορά και το δήμαρχο, γιατί σίγουρα δεν είναι πρόβλημα άμεσα μόνο του θεολόγου. Πάνω από τις πηγές, πάνω στο δρόμο. Σε ένα σημείο που υπάρχει μάλιστα ένα ριάκι, τώρα είναι ξερό, κάποιος ασυνείδητος, κάποιος κοινωνικά χρυσαυγίτης, ό,τι και αν ψηφίζει, είχε αφήσει ένα σωρό από σπασμένα αμίαντα. Τα είχε βγάλει ένας τόσο ξέρει από πού, ήξερε ότι υπάρχει πρόβλημα με αυτό το πράγμα, δεν ήξερε ότι έτσι όπως τάσπασε, δεν έπρεπε να σπάσει, ότι έτσι όπως τάσπασε, είναι πολύ πιθανό να πάθει καρκίνο. Είναι από τα πιο καρκινογόνα υλικά. Πρέπει υπάρχουν ειδικοί κανονισμοί για το πώς πρέπει να απομακρύνονται αυτά, πώς πρέπει να κρύβονται. Λοιπόν, αυτό υπάρχει στο θεολόγο, νομίζω ότι πρέπει να επιληφθείτε άμεσα. Είναι σε μέρος που το νερό από εκεί πέρα πάνω από το θεολόγο περνάει, έρχεται στο χωριό, δηλαδή όλο το καρκινογόνο υλικό έρχεται στη συνέχεια στο χωριό. Λίγο πάνω από τις πηγές. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος που το έκανε, κάνει κακό στον εαυτό του. Αλλά δεν έχει αρκετά μυαλό, αρκετή κρίση για να το αντιληφθεί. Δεν είναι ότι κάνει ότι για να ξεμπερδέψει στα εύκολα με κάτι, κάνει κακό και σε όλους τους γύρω του. Σκορπάει τον καρκίνο γύρω του.
Δηλαδή, μπορεί από αυτό να πεθάνουν 2 ή 3. Να είναι χειρότερος από το ρουπακιά που μαχαίρωσε έναν. Δεν ξέρουμε πόσοι και μαχαίρωσε νωρίτερα. Λοιπόν, οι άνθρωποι δυστυχώς πρέπει να μορφωθούν. Πρέπει να μάθουν να βλέπουν πιο καθαρά. Αλλά, επαναλαμβάνω, δεν αρκεί αυτό. Απέναντι σε αυτούς που κάνουν τέτοια εγκλήματα, πρέπει να υπάρχει και άμεση κινητοποίηση. Αυτά τα πράγματα από το θεολόγο πρέπει να τα μαζέψουμε αμέσως ή και από όπου αλλού υπάρχει στη Θάσο, γιατί είναι οι ζωές οι δικές μας, αλλά πολύ περισσότερο των παιδιών μας. Νέα παιδιά παίρνουν αυτό. Αύριο μπορεί να έχεις μια επιδημία από καρκίνο. Και η Χρυσή Αυγή είναι ένας καρκίνος. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Άλλος τομείς? Είναι συγκινητικό να βλέπω τόσο κόσμος εδώ απόψε, γιατί ήταν πέρσι το καλοκαίρι, στο χωριό μου στον Πρίνο, καθώς ανέβαινα το χωριό, βλέπω στο δεξί μου χέρι ήταν οι προετοιμασίες της οργάνωσης των γραφείων της Χρυσής Αυγής. Και όντως και εμένα μου ερχόντουσαν τα ερωτήματα αυτά, ρε παιδί μου, δηλαδή σε ένα χωριό όπως είναι ο Πρίνο. Η καλλιεργάτη δεν συμμαζεύεται. Πώς αντιμετωπίζεις τέτοια φαινόμενα. Φαινόμενα δηλαδή κοινωνικού κανιβαλισμού, στην ουσία μισανθρωπισμού. Να τα λέμε ξεκάθαρα. Οι άνθρωποι είναι μισάνθρωποι όλα αυτά που κάνουν. Δεν είμαι ιστορικός, μουσικός είμαι, αλλά επειδή είχα 2 ανθρώπους, τους παππούδες μου, ο οποίος ένας πολέμησε στη μάχη της Κρήτης, και άλλος ήταν ο γραμματέας του Μάρκου του Βαφιάδη, πάνω στο Ελλάς και στο Δούσου κτλ. Η Θάσος είναι ένα νησί το οποίο είχε μεγάλο κομμάτι ανθρώπων οι οποίοι συμμετείχαν στον απελευθερωτικό στρατό. Το 40. Ο απελευθερωτικός στρατός ήταν ένας και ξέρουμε όλοι ποιο ήταν το όνομά του. Ήταν ο Ελλάς. Αυτός ελευθέρωσε και μετά ήρθαν όλα αυτά τα φαινόμενα τα οποία ήρθαν. Όπως είναι με τη Χρυσή Αυγή, για να λέμε πώς έχουν τα πράγματα, είναι με τους Βούλγαρους, οι οποίοι ήρθαν τη δεκαετία του 40 και μετέπειτα ως σύμμαχοι των Γερμανών στο νησί μας. Δηλαδή, όποιον βρίσκουμε στο χωριό μας, στο καφενείο, πρέπει να του λέμε ότι εφόσον είσαι Χρυσαυγίτης, είσαι με τον Βούλγαρο. Κατακτή. Τελεία και πάλι. Είσαι με αυτό το πράγμα. Επίσης, στα μικρά παιδιά, είχα ένα φαινόμενο πάλι ίδιο παράδειγμα με ένα πιτσιρικά 16χρονο σχολείο κτλ. Σε μια κουβέντα και γλέντι ήταν. Και παίζαμε, ας πούμε, εκεί άντε την μπαλάντα του Κυρμέτρου, ας πούμε, του Βάρναλ και τα λοιπά, μια συνέχεια τραγουδιών. Και επειδή ο Χάρης το έχει ακούσει με τον Νότι, το Σφαγιανάκι, ήταν τρελά χαρούμενος. Και του έλεγα, ρε Χάρη, μ' αρέσει που χαίρεσαι με το άντε θυμάται ψώνιο, άντε σύμβολο αιώνιο, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι τα γράψανε, την περίοδο που τα γράψανε, ήταν ενάντια με αυτό το οποίο εσύ υποστηρίζεις ως μόδα. Γιατί όσο μόδα είναι και τα λοιπά. Άρα, στο χωριά μας και στη Θάσο, σε ένα τόπο τέτοιο, τόσο πολύ πολιτικά φορτισμένο, πρέπει να βγάζουμε τα ιστορικά παραδείγματα που υπήρξαν, τους δικούς μας ανθρώπους, οι οποίοι πολεμήσανε τα φασιστικά φαινόμενα, να τους κάνουμε παραδείγματα. Πρέπει όλα αυτά τα πράγματα να βγαίνουμε με τα κασετοφωνάκια μας ή με τα iPhone μας, δεν ξέρω τώρα που η εποχή αλλάζει, και να βρίσκουμε αυτούς τους ανθρώπους, όσοι έχουν μείνει πια στον τόπο μας και δεν έχουν πεθάνει, και να συζητάμε μαζί τους και να έχουμε όλα αυτά τα πράγματα ως ιστορικές παρακαταθήκες. Η ιστορική μνήμη, η γνώση και η μόρφωση είναι η απάντηση στις μικρές κοινωνίες πώς απομονώνεις τέτοιου είδους φαινόμενα. Ο αθλητισμός, η μουσική, ο πολιτισμός, πράγματα τα οποία υπήρχαν τη δεκαετία του 80 στις πλατείες των χωριών μας, και πιστεύω ότι η αντιαφασιστική κίνηση
είναι η συνέχεια όλης αυτής της πολιτιστικής πραγματικότητας που υπήρχε στα χωριά μας. Είναι η απάντηση σήμερα στο φασισμό αυτό. Το αντιφασιστικό κίνημα της Θάσου είναι τα παιδιά των παππούδων μας που πολεμήσαν στις μάχες της Κρήτης πάνω στα βουνά της Μακεδονίας για να σταματήσουν το φασιστικό φαινόμενο. Και σήμερα είναι η εποχή αυτή, τη μέρα αυτή, που εμείς πρέπει να είμαστε συνεχιστές τους. Για να το κλείσω και να μην μακρηγορώ. Η εποχή εκείνη είναι παρόμοια με την εποχή που ζούμε σήμερα. Δηλαδή, είναι μια οικονομική κρίση η οποία υπήρχε τότε και γι' αυτόν τον λόγο υπήρξε και ο πόλεμος, γιατί έπρεπε να καταστραφούν παραγωγικές μονάδες, έπρεπε να καταστραφεί πλούτος. Πώς να το πούμε. Έπρεπε να καταστραφεί γη, έπρεπε να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Σήμερα δεν θέλουν να κάνουν πόλεμο γιατί φοβούνται για το μέλλον της ανθρωπότητας, λόγω της πυρηνικής ενέργειας και ούτω καθεξής, και γι' αυτόν τον λόγο φέρνουν οικονομικούς πολέμους μέσω ολοκληρωτικών μεθόδων. Δομικές προσαρμογές. Για να το κλείσω και να πω αυτό. Ναι, έχω μακρηγορήσει λίγο. Το πρόβλημα το οποίο εγώ εντόπισα στο νησί της Θάσου και γενικότερα και στο χωριό μου το ίδιο, ήταν η μικροαστικοποίηση του κόσμου. Δηλαδή, ότι ο κόσμος έχει αφήσει την παραγωγή και έχει πει ότι θα γίνω μικροαστός. Ανοίξω ένα μαγαζάκι, μπορεί να έχω και έναν εργαζόμενο να τον έχω και μαύρα, και όλα αυτό τον οδήγησε στο να γίνει φασίστας. Είτε ψηφίζει Χρυσή Αυγή, είτε ψηφίζει Μάκη Βορύδη. Είτε ψηφίζει τους Κένταυρους, οι οποίοι σφάζαν τον Τεμπονέρα το 90-89 στην Πάτρα. Δεν απέχουν πολύ αυτά. Το φασισμό στην περίοδο αυτή δεν είναι η Χρυσή Αυγή. Εκφράζεται εκεί που θέλει με το ακραίο πρόσωπο. Αλλά, τρία πράγματα. Ιστορική μνήμη. Πρέπει να βγούμε όλοι μας με τα κασετοφωνάκια μας, είτε με οποιοδήποτε ηχογραφητικό υλικό, για να βρούμε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι πολεμήσανε την περίοδο εκείνη. Πρέπει να στηθεί πάλι πολιτισμός από τα κάτω, μέσω στα χωριά μας, μέσα στις πλατείες, και έτσι η αλληλεγγύη, η συλλογικότητα, η συντροφικότητα των ανθρώπων θα απομονώσει τα φασιστικά φαινόμενα. Γιατί ο μικροαστισμός μας, όλων μας οδήγησε στην ανάδυση αυτών των φαινομένων. Ευχαριστώ πολύ. Θέλει κανείς άλλος? Ναι. Ο αγώνας κατά του φασισμού είναι παράλληλα και αγώνας κατά αυτής της δομικής προσαρμογής ή είναι κάτι ξεχωριστό? Γιατί σας άκουσα πολύ σίγουρα ότι ο φασισμός θα νικηθεί, νικέται πάντα. Τι γίνεται αν νικηθεί ο φασισμός, αλλά τελικά περάσει αυτή η δομική προσαρμογή? Τι κάνουμε μετά? Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Παιδιά, γι' αυτό ακριβώς το λόγο τους έστησαν αυτούς οι Σαμαράδες και οι Βενιζέλοι και οι Πάγκα, για να πούνε στον κόσμο, κοίταξε, εγώ έρχομαι και σε ληστεύω, σου αρπάζω το σπίτι, σε διώχνω τη δουλειά κτλ. Αλλά κοίτα ο άλλος σε μαχαιρώνει. Άρα εγώ είμαι καλός. Άρα εγώ νομιμοποιούμε. Και βλέπουμε όλοι τώρα να βγάζουν αντιφασιστικές κορώνες. Ο Δένδιας που τόσα χρόνια τους κανάκευε, ο Σαμαράς, ο οποίος ο ίδιος όλο το ρεπερτόριο της Χρυσής Αυγής το είπε πρώτος. Όλοι αυτοί να λένε, εμείς φασίστες δεν είμαστε. Εδώ είναι ένα θέμα για το αντιφασιστικό κίνημα, δηλαδή αυτόν ο οποίος σου λέει ναι, εγώ είμαι με το μνημόνιο, αλλά δεν είμαι και με αυτούς τους μαχαιροβγάλτες. Τον παίρνεις ή δεν τον παίρνεις? Εγώ λέω δεν τον παίρνεις. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Εγώ λέω ότι όταν εσύ εμφανιστείς στον κόσμο, να πούμε τα πράγματα με το όνομά με τη Δημάρ, η οποία ήταν με το μνημόνιο, αλλά η Χρυσή Αυγή δεν της άρεσε. Όταν πεις στον κόσμο ότι εγώ είμαι με το μνημόνιο, αλλά ενάντια στους φασίστες,
βοηθάς τους φασίστες. Τους κάνεις πιστικούς. Όταν πεις ότι εγώ δεν θα... αν δηλαδή είσαι ενάντια στο φασισμό, πρέπει να είσαι κατά τη γνώμη μου και ενάντια στη ληστεία των πάντων που λέγεται σήμερα μνημονιακή πολιτική. Από αυτή φτιάχτηκε ο φασισμός. Αν λες το αντίθετο ότι εγώ είμαι με την κυβέρνηση, αλλά όχι με αυτούς, απλώς θολώνεις τα νερά. Και στον δρόμο αυτό δεν θα έχει καμιά πιθανότητα. Αυτό απλώς τους κάνει πιο πιστικούς εκείνους. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για την ομιλία σας. Πολύ ωραία, αλλά με προβλημάτισε ένα σημείο. Μιλάτε και λέτε ότι πρέπει να εναντιωθούμε, να πολεμήσουμε, να κάνουμε όλα σωστά. Και αυτοί το ίδιο λένε. Το θέμα είναι πιο δημοκρατικά. Πώς μπορεί να γίνει μια λύση, όλα αυτά τα θέματα να λυθούν δημοκρατικά, χωρίς άλλο αίμα, χωρίς άλλο πόλεμο. Ο κόσμος της Ελλάδας έχει χορτάσει από πόλεμο. Όλοι τόσο καιρό κυνηγάνε τη μέριδα του λέοντος. Εσείς μέσα στην ομιλία σας λέτε πάλι για πόλεμο σε μια ήδη τσακισμένη χώρα από αυτόν. Εδώ και τόσα χρόνια. Αυτό ήταν που με παρεξένεψε περισσότερο και θα ήθελα να το ρωτήσω, αν μπορείτε να απαντήσετε. Διότι θεωρούμεθα δημοκράτες. Πάρα πολύ εύστοχη ερώτηση, αλλά εδώ δυστυχώς δεν θα δώσω ευχάριστη απάντηση. Δυστυχώς ο πόλεμος είναι μπροστά μας, δεν είναι πίσω μας. Αυτά τα κοράκια που έχουν εξαμολυθεί να αρπάξουν τη χώρα μας δεν πρόκειται να φύγουν χωρίς αντίσταση. Και αντίσταση δεν γίνεται με like στο Facebook. Γίνεται στον δρόμο. Δημοκρατικά, ναι. Η δημοκρατία δεν είναι κάτι που έχουμε σήμερα. Σήμερα έχουμε εκτροπή. Από τη στιγμή... με συγχωρείτε, είμαι άρρωστος. Από τη στιγμή που έγινε το μνημόνιο, το οποίο είπε από εδώ και μπρος η χώρα δεν κυβερνιέται με τις αρχές της λαϊκής κυριαρχίας, αλλά σύμφωνα με το ότι αποφασίζει ο κάθε υπάλληλος των τραπεζιτών, έχουμε εκτροπή. Δεν έχουμε δημοκρατία. Τη δημοκρατία πρέπει να την κατακτήσουμε. Για να κατακτήσουμε τη δημοκρατία πρέπει να διώξουμε τους σημερινούς μας τυράννους. Γιατί είναι τύραννοι. Κυβερνάνε με τα μάτια και με τα δακρυγόνα. Με τίποτα άλλο. Δεν έχουν νομιμοποίηση αυτό. Ορίζεται σαν στόχο τους τραπεζίτες. Συγγνώμη το διακόπτω. Όμως, όχι τη Χρυσή Αυγή. Σαν στόχο ορίζω όλο αυτό το πλέγμα εξουσίας, το οποίο περιλαμβάνει από τους τραπεζίτες, τους εφοπλιστές που όλοι στηρίζουν την κυβέρνηση, τους μεγαλοκαπιταλιστές, όχι τους απλούς εργαζόμενους και τους απλούς εργοδότες, τους μικρούς που έχουν μερικούς εργαζόμενους, τους καναλάρχες, τους μεγαλοϊδιοκτήτες, όλους αυτούς και τα αντίστοιχα στρώματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτοί θέλουν να τα αρπάξουν όλα. Και δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω αν δεν τους αντισταθούμε αποφασιστικά. Και θα αντισταθούμε και με τις εκλογικές διαδικασίες που υπάρχουν, αλλά και στον δρόμο. Δεν αρκούν οι εκλογές για να τους διώξεις αυτούς. Αυτό αποδείχθηκε στη Χιλή του 1973. Τους είχε κερδίσει μια κυβέρνηση της αριστεράς και αυτοί τους έσφαξαν. Έχει αποδειχθεί πολλές φορές. Χρειάζεται κίνημα στον δρόμο. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε εδώ στη Θάσο. Η μάχη είναι μπροστά μας, δεν είναι πίσω μας. Αλλά μπορούμε να την κερδίσουμε αν ξέρουμε ποιος είναι ο εχθρός και αν οργανωθούμε και δεν διασπαστούμε. Με αφορμή τον τίτλο της διάλεξής σας και τα πολύ σημαντικά και καλά που παρουσιάσατε εδώ, το πώς είναι ο φασισμός, βασικά στην έκφρασή του, θα είχε ενδιαφέρον να ακούσουμε την άποψή σας και την τοποθέτησή σας σε σχέση με το δεύτερο σκέλος της διάλεξής σας, που δεν το πιάσατε τόσο πολύ, δηλαδή τεχνικά με τον φασισμό,
Από τη στιγμή που και εσείς είπατε ότι ο φασισμός είναι γέννημα θέμα του συστήματος, αυτού του καπιταλιστικού συστήματος, άρα πώς μπορούμε να νικήσουμε τον φασισμό, είναι δυνατόν χωρίς να ανατραπεί αυτό το σύστημα? Πάρα πολύ καλή ερώτηση και εγώ νομίζω ότι η μάχη ενάντια στο φασισμό είναι μάχη ενάντια στο σύστημα, ναι. Σε αυτό που λέμε καπιταλισμό. Αυτό είναι το κοινωνικό-οικονομικό σύστημα που έχουμε, το οποίο οργανώνει την κοινωνική μας ζωή, τις ανθρώπινες μας σχέσεις, την παραγωγή, τα πάντα, με βάση όχι τις δικές μας ανάγκες, αλλά την ανάγκη κάποιων άλλων, των καπιταλιστών, να βγάζουν κέρδος. Μας στερεί δηλαδή τον έλεγχο της ζωής μας και τον δίνει σε κάποιους άλλους. Θα νικήσω τον καπιταλισμό δεν σημαίνει θα καταργήσω το χρήμα, θα κάνω παντού κοινόδια κτλ. Αυτό ίσως να γίνει κάποτε άλλοτε. Για σήμερα είναι κάποια πολύ απλά πραγματάκια. Κατά τη δικιά μου γνώμη δεν είναι. Είναι γνώμη κάποιον αυτή. Χρειάζεται σήμερα στην Ελλάδα το 2013 τα πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε, αλλά δεν αρκούν. Αλλά πρέπει οπωσδήποτε. Είναι η αρχή. Είναι σίγουρα να εθνικοποιήσουμε τις τράπεζες και τις στρατηγικές επιχειρήσεις, έτσι ώστε αυτοί να πάψουν να ελέγχουν την πολιτική ζωή, γιατί αυτό που έχουμε σήμερα δεν είναι δημοκρατία. Σήμερα τις κυβερνήσεις τις ανεβοκατεβάζουν οι Μπόμπολες και οι Χατζηνικολάοι και όλοι αυτοί. Πρέπει λοιπόν να στήσουμε δημοκρατία, πρέπει να διαγράψουμε το χρέος, το οποίο παραλαμβάνω δεν το κάναμε εμείς. Αυτό το χρέος δεν είναι του ελληνικού λαού και δεν έχουμε καμιά υποχρέωση να το πληρώσουμε. Ας το πάρουμε από τον Μπάγκαλο και από τον Παπανδρέου. Δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς δεν θα το δώσουμε και άλλοι λαοί πιο ξύπνοι από εμάς το πέτυχαν αυτό. Οι Ισλανδοί 300.000 άνθρωποι είναι, αλλά δεν τους φοβήθηκαν. Εμείς γιατί τους φοβόμαστε? Οι Ισλανδοί μόνο βακαλάο παράγουν. Εμείς έχουμε όλα τα καλά του Θεού. Γιατί τους φοβόμαστε? Έχουν πει διάφορα ψέματα. Κατά τη δικιά μου άποψη, αλλά αυτή δεν είναι άποψη πολλών, αλλά είναι άποψη όλο και περισσότερο. Πρέπει να απαλλαγούμε από τη δικτατορία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, του ευρώ. Πρέπει να βγούμε από το ευρώ για να ξαναπάρει μπροστά η οικονομία. Μέσα στο ευρώ, όσο η Ελλάδα δεν έχει δικό της νόμισμα, γιατί το ευρώ δεν είναι νόμισμα της Ελλάδας, έχουμε δικαίωμα να χρησιμοποιούμε το ευρώ, όπως χρησιμοποιεί και το Κόσοβο και η Βουλγαρία. Αλλά δεν έχουμε κανένα λόγο στο πώς αποφασίζεται η πολιτική του ευρώ. Αν αύριο θελήσουμε να πληρώσουμε τους μισθούς, πρέπει να πάρουμε από τη Φραγκφούρτη το ευρώ. Δεν γίνεται αυτό λοιπόν. Πρέπει να βγούμε από αυτό και να κάνουμε μια σειρά από απλά. Αυτά είναι τα βασικά πραγματάκια, τα οποία δεν είναι όμως τόσο απλά. Γι' αυτό λέω ότι τον πόλεμο τον έχουμε μπροστά μας. Αλλά και αν τα κάνουμε αυτά, ανοίγουμε τον δρόμο. Και μπορούμε να έχουμε να διαγράψουμε και τα ιδιωτικά χρέη, εννοείται, προς τις τράπεζες. Τις τράπεζες τις έχουμε πληρώσει πολλές φορές. Τους έχουμε δώσει κατά τους πιο λογικούς υπολογισμούς πάνω από 200 δισεκατομμύρια. Η κεφαλαιοποίησή του σήμερα, η συνολική τους αξία, είναι γύρω στα 20 δισεκατομμύρια. Έχουμε ρίξει δηλαδή 180 δισεκατομμύρια σε μια μαύρη τρύπα. Και αυτά τα 20 δισεκατομμύρια ετοιμάζονται να τα δώσουν κάποιες γερμανικές και γαλλικές τράπεζες και να πάρουν αυτές τις τράπεζες και μετά να μας πάρουν ό,τι έχουν υποθηκευμένο σε αυτές κτλ. Αυτή τη στιγμή είναι ένα τρομακτικό σκάνδαλο ότι έχετε πάρει χαμπάρι τι έγινε την περασμένη εβδομάδα. Το ΤΕΠΕΔ έδωσε στις τράπεζες μια σειρά από ακίνητα του δημοσίου στα οποία στεγάζονται δημόσιες υπηρεσίες, για τα οποία στο εξής θα πληρώνουμε νίκη. Δηλαδή τους δώσουμε 200 δισεκατομμύρια και με αυτά τα λεφτά αυτές αγόρασαν από εμάς τη δημόσια μας περιουσία και την οποία τώρα θα τους δίνουμε νίκη. Καταλαβαίνετε τι γίνεται? Όλα αυτά. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα, η ληστεία που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν έχει προηγούμενο σε ανεπτυγμένη χώρα. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα πρέπει να τα σταματήσουμε. Και τα σταματάμε μαζί με την ανάπτυξη του φασισμού. Όσο γίνονται αυτά, αυτοί θα στηρίζουν κάποιους Μιχαλολιάκους. Γιατί αυτά δεν μπορούν να περάσουν χωρίς τον Μιχαλολιάκο. Αυτό που θέλουν είναι, ή εδώ, αύριο έχουμε το παράδειγμα, εδώ
το οποίο επίσης αφορά τη Φθάσο ιδιαίτερα. Δίπλα μας έχουμε κάτι το οποίο στην Ευρώπη δεν γίνεται άλλο. Μόνο σε φτωχές χώρες για του τρίτου κόσμου. Σκουριές, Χαλκιδική. Όλη η ρήπανση και έρχεται κατευθείαν εδώ. Είναι ζωτικό θέμα για το λαό της Θάσου να κινητοποιηθεί και να σταθεί αλληλέγγυος στη Χαλκιδική. Στα χωριά της Χαλκιδικής αυτή τη στιγμή το αρσενικό που βρίσκονται στο δίκτυο της ίδρυυσης είναι 5.000 φορές πάνω από το όριο. Δηλαδή αυτοκτονήσαν πια στο νερό. Ο δήμαρχος του βέβαια, ο Πάχτας, είπε ότι παίρνετε εμφιαλωμένο νερό. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν μπορεί, και γι' αυτό βέβαια η κοινωνία, η κυβέρνηση τώρα θέλει να τους βάλει όλους φυλακή. Δεν μπορείς αυτό το πράγμα να το επιβάλλεις σε μια κοινωνία, να τις πάρεις στο νερό, να τις πάρεις στην γη, να τους διώξεις από τα σπίτια τους, χωρίς το φασισμό, χωρίς τους χρυσαυγίτες. Αν ο καπιταλισμός στη φάση της κρίσης που είναι σήμερα, αυτό θα προσπαθήσει να το κάνει. Ναι. Σταματώντας το αυτό, του στερείς τον τρόπο της αναπαραγωγής του. Από εκεί και πέρα, εγώ είμαι ενάντια στον καπιταλισμό, αλλά δεν θα το βάλω αυτό σαν προϋπόθεση. Δεν θα πω ότι μόνο οι αντικαπιταλιστές είναι αντιφασίστες. Αλλά αν το συζητάμε, αυτό βγαίνει πολύ καθαρά κατά τη γνώμη μου. Αλλά προφανώς τον άλλον, τον Μπαρμπαγιάννη που έχει μια επιχείρηση με 10 εργαζόμενους, εγώ το θέλω δίπλα μου. Είναι άνθρωπος ο οποίος θα σταθεί ενάντια και στους χρυσαυγίτες και στην κυβέρνηση η οποία του αρπάζει το σπίτι, την επιχείρηση κτλ. Με τους φόρους, με τις υποθήκες και με όλα αυτά. Αυτό θα το δείξω. Δεν θα ακούσει πολύ εύκολα αυτά που έχουμε να πούμε για τον καπιταλισμό, αλλά θα καταλάβει πολύ καλά τι ρόλο παίζουν οι χρυσαυγίτες και τι ρόλο παίζει ο Σαμαράς και ο Πάγκαλος και η Λυπή. Μια και επεκταθήκατε σε πολιτικά θέματα, θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Αν δεν κάνω λάθος, ένα από τα αποφθέγματα του Keynes ήταν ότι μια χώρα για να μπορέσει να δρομολογήσει ανεξάρτητη πολιτική, είτε εξωτερική είτε εσωτερική, πρέπει να είναι και ανεξάρτητα οικονομικά. Δεν είναι. Αυτή τη στιγμή η χώρα μας βρίσκεται με τα δύο τα χέρια ως επέτης δεξιόθεν και αριστερόθεν. Πώς θα μπορούσαμε εμείς να κάνουμε όλα αυτά που είπατε, αυτές τις διαδικασίες που δρομολογούνται σήμερα? Ένα πολύ σωστή ερώτηση. Η απάντηση νομίζω είναι πολύ απλή. Είπαμε, το πρώτο πράγμα που θα πούμε είναι ότι το χρέος δεν είναι δικό μας. 70 δισεκατομμύρια δώσαμε στους τραπεζίτες πέρσι για αυτό το χρέος. 70 δισεκατομμύρια, δηλαδή ο καθένας μας έδωσε 7.000. Μια οικογένεια 4 ατόμων έδωσε 28.000. Καταλαβαίνετε γιατί δεν υπάρχουν λεφτά για την υγεία, για την παιδεία, για τα λιμάνια, για οτιδήποτε άλλο. Γιατί έχουμε πει ναι, σας ευχαριστούμε, πάρτε αυτά τα λεφτά. Γιατί τα έχουμε πληρώσει 100 φορές αυτά τα δάνεια. Δεν έχουν εξοδευτεί για μας αυτά τα χρήματα. Δεν είναι χρήματα τα οποία οφείλουμε να επιστρέψουμε. Οι Ισλανδοί τους το είπαν αυτό και τους το έπεισαν. Τους έπεισαν. Ακόμα και το δούνο του μπήκε στην Ισλανδία. Τρόικα δεν μπόρεσε να πει, γιατί δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Ισλανδία. Το δούνο του μπήκε και υποχρεώθηκε να τους πει μπράβο σας, βγήκατε από την κρίση. Κάνοντας ακριβώς τα αντίθετα από αυτά που σας λέγαμε εμάς. Ενώ εμάς μας γελάνε κατάμουτρα και μας λένε ξέρετε, κάναμε ένα μικρό λαθάκι στον πολλαπλασιαστή. Μπορεί βεβαίως να σας οδηγήσαμε σε μια ύφεση λίγο χειρότερη από αυτή που σας λέγαμε ότι θα ήταν, αλλά δεν πειράζει, χωνέψτε το και αυτό μαζί με όλα τα άλλα. Καταλάβατε, δεν είναι οικονομικό το πρόβλημα, είναι πολιτικό. Η Ελλάδα μπορεί να παράγει πολύ περισσότερα από όσα χρειάζεται. Έχουμε τη δυνατότητα να προμηθευόμαστε από το εξωτερικό αυτά που χρειαζόμαστε και πολύ περισσότερα. Θέμα πολιτικής είναι και θέμα κατανόησης από τη δικιά μας μεριά και θέμα φόβου, γιατί αυτή τη στιγμή αυτοί κυβερνάνε με την τρομοκρατία. Λένε, θυμάστε πριν από μερικά χρόνια, εγώ ήμουν από αυτούς που λέγανε να βγούμε από το ευρώ εδώ και χρόνια. Και έλεγαν, μα άμα βγούμε από το ευρώ θα πέσει 30% το βιωτικό μας επίπεδο. Θα έχουμε 30% ανεργία. Έλεγαν οι σοφοί τους τότε. Σήμερα έχει πέσει 30% το βιωτικό επίπεδο και έχουμε 30% ανεργία και εφόσον το τούνελ δεν φαίνεται, ετοιμάζονται για νέο μνημόνιο. Πού είναι όλοι αυτοί οι σοφοί? Θα θυμάστε αυτά?
Όλα τα παπαγαλάκια όμως που έλεγαν τότε, όλες αυτές τις κοινωνιολογίες για να μας τρομοκρατήσουμε, σήμερα λένε άλλες πάλι για να μας τρομοκρατήσουμε. Τέρμα με αυτό. Πρέπει όμως να πούμε εμείς, το φτάνει πια. Να οργανωθούμε από κάτω και να τους διώξουμε. Δεν χρειάζεται, ήθελα να πω ευχαριστώ που είστε εδώ και ευχαριστώ σε αυτούς που σας κάλεσα. Είπαμε και είναι κοινά αποδεκτό από τους περισσότερους τουλάχιστον ότι για την κρίση ευθύνονται τα κόμματα εξουσίας, ευθύνεται το σύστημα. Θέλω να σας ρωτήσω, μέσα σε αυτό το πλέον, η στάση της αριστεράς ευρύτερα και γενικότερα, ποια είναι, κατά την άποψή σας? Είναι η καλύτερη δυνατή? Κοιτάξτε, αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον συζήτηση, αλλά είναι άλλη συζήτηση, δεν θα νοικιάσουμε εδώ. Όσον αφορά όμως τον αντιφασισμό, εγώ θα έλεγα ότι η αριστερά πρέπει να κινητοποιηθεί περισσότερο από όσο έχει κάνει μέχρι τώρα και ενωτικά όλοι και όλες μαζί να φτιάξουμε, εδώ να πλαισιώσουμε αυτή την αντιφασιστική κίνηση που υπάρχει σε όποια μερίδα της αριστεράς, στο ΣΥΡΙΖΑ, στην Ανταρσία, στο ΚΚΕ, σε όποια μερίδα, στη βάση να παλέψουμε για αυτά που μας ενώνουν και είναι πάρα πολλά. Και το πρώτο είναι να τους ξανακλείσουμε στις τρύπες τους αυτούς και να ξεκολλήσουμε από αυτούς τον κόσμο που έχει παρασυρθεί. Αυτό είναι το πρώτο. Αυτό το συζητάμε εδώ. Τώρα τα άλλα είναι πολύ ενδιαφέροντα, αλλά έχουν θέση σε άλλη συζήτηση. Να προσθέσω ότι σας θέλουμε όλους, όχι μόνο την αριστερά. Εδώ πέρα με συγχωρείτε, κάποιος από τους συνομιλητές που έχουν βγει στο αντιφασιστικό αγώνα, κάποιος από τους πιο δραστήριους ανθρώπους αυτόν τον καιρό, είναι ο Μητροπολίτης Ισανίου, Κασιατίστης. Δεν είναι στην αριστερά ο άνθρωπος. Ένας σεβάσμιος γέροντας είναι, 80 και χρονών, ο οποίος ήταν και από παραδοσιακά δεξιές τοποθετήσεις κτλ. Αλλά ήταν ο πρώτος ο οποίος μίλησε για το ζήτημα των προσφύγων και των μεταναστών σε εποχές που δεν ήταν καθόλου της μόδας. Και ήταν από τους πρώτους που αγωνίστηκε ενάντια στη Χρυσή Αυγή και δέχτηκε απειλές και δέχτηκε. Λοιπόν, αυτούς τους ανθρώπους εμείς τους θέλουμε δίπλα. Δεν είμαστε το ίδιο πράγμα, αλλά προφανώς με αυτούς τους ανθρώπους μαζί θα προευτούμε. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Θέλω να μου πείτε κάτι. Κατά τη δική μου αντίληψη, έτσι. Ο αντίποδας του φασισμού είναι η δημοκρατία. Έτσι. Εάν σήμερα, ας πούμε, μπαίνει κυρίαρχο, γιατί πρέπει να νομίζω ότι για όλους εδώ πέρα μέσα, κοινή άποψη είναι ότι δεν έχουν δημοκρατία. Άρα λοιπόν μπαίνει ένα ζήτημα, δημοκρατία ή φασισμός, όχι φασισμός αντιφασισμός. Έτσι. Δηλαδή, νομίζω ότι πρέπει κάπως αλλιώς να κινηθούμε. Είναι ζήτημα να ξαναβρούμε τη δημοκρατία. Αυτή τη στιγμή σήμερα υπάρχουν, ψηφίζονται νόμοι, έχει κατεγκριθεί το Σύνταγμα, ψηφίζονται νόμοι, γίνονται νόμοι με υπουργικές διατάξεις και τα ρέστα. Εδώ, τι θα πούμε δηλαδή, ότι σήμερα ο Σαμαράς λειτουργεί δημοκρατικά, δεν αναβιώνει τον φασισμό. Κατά συνέπεια, αν γίνουμε αντιληπτός, το πρόβλημα δεν είναι δηλαδή η Χρυσή Αυγή. Το πρόβλημα είναι η πηγή που βγαίνει ο φασισμός και αν θα είναι με Χρυσή Αυγή, αν αύριο είναι με το λαϊκό συναγερμό, αν είναι με οποιοδήποτε προσωπείο, δεν έχει καμιά σημασία. Σημασία έχει η αναβίωση του ίδιου του φασισμού και κατά πόσο το επιτρέπουμε εμείς. Έτσι. Και ακριβώς ήθελα να πάω και σε αυτό εδώ το ζήτημα και για τα κόμματα, τα οποία σήμερα μας προτείνουν κοινοβουλευτικά. Κατά πόσο παίρνουν υπόψη την κοινωνία και αν για αυτούς, για τα κόμματα ειδικά, προέχει η κοινωνία ή το κόμμα. Γιατί βλέπουμε, δεν ξέρω, κατά τη δική μου άποψη, εγώ βλέπω ότι δεν μπαίνει ζήτημα της πρώτα η κοινωνία και μετά το κόμμα, μπαίνει πρώτα το κόμμα και έπειτα η κοινωνία. Δηλαδή, ήρθε ο Σαμαράς προχθές με τον Βενιζέλο και υπέγραψε ένα αποσύμφωνο και τέλος πάντων τι έκανα, ότι ξέρω τι θα είναι. Δεν ξέρω τι θα ψηφίσει, ο κόσμος δεν τους ενδιαφέρει τι θα κάνει ο κόσμος αύριο, αλλά αυτοί κάνουν μια συμφωνία. Έτσι, από πάνω. Αν δεν είναι φασισμός, θέλω να το σχολιάσετε λίγο. Είναι αυτό που είπαμε και προηγουμένως, ότι προφανώς το πρόβλημα είναι
η μήτρα του φασισμού, το σύστημα. Αλλά δεν μπορείς να πεις ότι εγώ δεν θα παλέψω το φασισμό αν δεν παλέψω όλο το σύστημα. Εμείς αυτή τη στιγμή το φίδι είναι ο φασισμός, αυτό που κινδυνεύουμε άμεσα μας δραγκάσει. Όλοι μας προφανώς το ξέρουμε αυτό, αλλά εδώ κάνουμε μαζική κινητοποίηση ενάντια στο φίδι. Αν το τσακίσουμε αυτό το φίδι, μετά μένουν άοπλοι όμως αυτοί που το έστειλαν εναντίον μας. Αυτό θέλω να πω. Και είναι πιο απλό αυτό από πολιτική άποψη. Γιατί η δημοκρατία είναι μια κουβέντα που μας αρέσει όλους μας, και εγώ είμαι με τη δημοκρατία και εσείς είστε και όλοι μας είμαστε με τη δημοκρατία, αλλά τις δίνουμε πολύ διαφορετικά νοήματα. Και η Δημάρχη θα πει είναι δημοκρατία, και ο Πάγκαλος είναι δημοκρατικός, και ο Δέργιας θα πει και εγώ δημοκρατικός είμαι. Αλλά με το φασισμό είναι τα πράγματα πιο καθαρά. Και εγώ πιστεύω ότι αν το τσακίσουμε αυτό το φίδι, θα ανοίξει ο δρόμος για πολύ πιο σημαντικά αλλαγές. Η δημοκρατία έχει μία έννοια. Ότι αποφασίζουν οι πολλοί και παίρνεται υπόψη η κοινωνία. Αυτό που εκφράζει η κοινωνία και βγαίνει προς τα έξω, αυτό είναι δημοκρατία. Δεν είναι δημοκρατία αποφασίζει ο Πάγκαλος, αποφασίζει ο άλλος, αποφασίζει ο παράλληλος. Και νομίζω ότι στο σώμα εδώ πέρα πρέπει να δοθεί αυτή η έννοια. Ότι ξέρετε, ο φασισμός σε σχέση με τον ελεύθερο πολίτη έχει τη διαφορετικότητά του. Κάπως έτσι δηλαδή. Δεν μπορώ να κατανοήσω εγώ τι σοή δημοκρατία έχουμε σήμερα, όταν ξέρω εγώ έχουμε μπει στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης, ο οποίος αύριο θα μας πει τι θα ψηφίσουμε στο Κοινοβούλιο για τον προϋπολογισμό, έτσι, που δεν κάνουμε κομμάτι εμείς. Ποια δημοκρατία έχουμε δηλαδή? Σύμφωνοι, έχουμε πρόβλημα δημοκρατίας στη χώρα μας. Αλλά αυτή τη στιγμή το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να τσακίσουμε το φασισμό, αυτό λέω. Και το φόβο που υπάρχουν οι ίδιοι δημοκράτες, γιατί το φόβο εκεί μας. Θα πρέπει σιγά σιγά να ολοκληρώνουμε, γιατί και το ντοκιμαντέρ πόση ώρα είναι? 1,5 και κάτι. Είναι 1,5 ώρα, οπότε ήδη έχετε αρχίσει να κουράζεστε. Σας ευχαριστούμε. Κάτι άλλο? Ωραία. Ευχαριστούμε. Ελπίζουμε να σας ξαναδούμε και σε επόμενες δράσεις. Καλή συνέχεια.